Hey guys, σήμερα παίζουμε The Impossible Quiz. Γιατί έχουμε κέφια. Λοιπόν, Chio Games και πάμε. Τίποτα δεν είναι impossible για έναν gamer, και πόσο μάλιστα για έναν Chio Gamer. Ωραία, λοιπόν. Δεν είναι αδύνατο. Κάτσε. Δεν είναι αδύνατο. Επιμένω, δεν είναι αδύνατο. Και αυτή η μουσική στο background είναι γάμιστα. Ήμουν σίγουρος. Τα νεύρα μου. Oh god. Αυτό δεν μου συμβαίνει. Έλα ρε γαμώτο, έλα ρε, έλα. Really. Δηλαδή εκεί τελείωσε, εκεί κολλάω. Πω. Ω. Είμαι στη 13η προσπάθειά μου για να νικήσω το παιχνίδι αυτό. Είναι σπαστικό! Εδώ καλά είμαστε, εντάξει. Δεν είναι ακόμα. Όχι ρε! Πήγαινα καλά γάμο την τι. Συγγνώμη παιδιά. Δεν θα ξεσπάσω. Γιατί είναι μια όμορφη μέρα σήμερα. Και από ό,τι είπα δεν είναι τίποτα impossible. Έλα ρε, έλα. Έλα! Κύβε! Κύβε! Τετράγωνε! Αυτό κάτι μου θύμισε. Τετράγωνο, τετράγωνάκι. Ωραίο χρωματάκι. Τετράγωνάκι. Τετράγωνάκι. Ωραίο σχήματάκι. Τετράγωνάκι. Ειλικρινά, μισώ το δημιουργό αυτής της χαμομουσικής που δεν μπορούμε να την κάνουμε και στο φίλε. Διαλογισμός. Δεν μπορώ. Γάμα το διαλογισμό, ειλικρινά. Ωραία, τώρα να το πάρουμε serious. Να το πάρουμε serious. I can do it. Δεν μπορώ. Πάμε ρε. Έλα. Ωραία λοιπόν. Έλα. Ξέρω ότι μπορείς. Μη μου κάνεις το δύσκολο. Το μισό. Δεν είναι impossible ακόμα, έτσι. Ειλικρινά μπορώ να σου πω ότι έχω τερματίσει παιχνίδι με πολύ πιο λίγα death από αυτό, έτσι, ειλικρινά. Έχω τερματίσει παιχνίδι, game γενικώς, με πολύ πιο λιγότερα death από αυτά. Θέλω να πω έτσι, πιο λιγότερα attempts. Έχω τερματίσει κανονικό game με δυσκολία με δυσκολία hard ή veteran, με λιγότερα attempt από αυτή τη μαλακία.
Λοιπόν, πάμε μέχρι στα 45 attempts. Μετά θα δεν γίνεται φίλε. Δεν γίνεται πια, δεν γίνεται. Ειλικρινά θα σπάσω το λάδι το rage μου, ειλικρινά. Της μάνας σου! Παπαγαλιά της. Ωραία λοιπόν παιδιά, stop. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση του video game. Thanks for watching.